Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή Παναβδομάδα και καλό Πάσχα. Φέτος στην Ίσο δυστυχώς δεν έχουμε επισκέπτες λόγω της κατάστασης. Έχουμε πολύ λίγο κόσμο. Είναι κυρίως νησίδικοι και όσοι μπορούν να έρθουν από Ρόδο και μερικοί από Αθήνα. Αλλά είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα από πέρυσι. Βέβαια κάθε χρόνο και το κάνουμε και φέτος μεταδίδει με την Θεία Λειτουργία τη Μεγαλοβδομάδα από την Μητρόπολη του νησιού μας, από την Παραμύθιζα. Και μπορεί και το βλέπουν όλοι οι νησίγοι απανταχού, είτε στην Αθήνα βρίσκονται, είτε στη Ρόδα, είτε στην Αμερική. Θα γιορτάσουμε ένα Πάσχα μεταξύ μας, οικογενειακά φυσικά, και εύχομαι σε όλους τους νησίγους, σε όλο τον κόσμο, να είναι με υγεία πρώτα απ' όλα, υγεία και καλό Πάσχα. Επειδή είναι πολύ ιδιαίτερο φέτος πραγματικά το Πάσχα και βλέπουμε ότι και στην Ίσυρο τηρούνται τα υγειονομικά πρωτόκολλα και φαντάζομαι και εσείς από τη στιγμή που απαγορεύονται και οι μετακινήσεις σε πολύ κλειστό κύκλο θα διεξαχθούν όλες οι τελετές και σύμφωνα με όσα ανακοίνωσε η κυβέρνηση αναφορικά με την Ανάσταση που φέτος θα έχουμε κάτι το πρωτότυπο όπου και θα εορταστεί η Ανάσταση πολύ νωρίτερα και όχι στις 12 το βράδυ αλλά στις 9, έτσι δεν είναι? Φέτος γιορταστεί σε 9 η ώρα. Εντάξει, η διαφορά όμως τι να κάνουμε, δεν παίζει και μεγάλο ρόλο, τι να κάνουμε. Προτιμότερο να έχουμε Ανάσταση παρά να μην απαγορευτεί τελείως όπως έγινε και πέρυσι. Οπότε φέτος θα γίνει σε 9 η ώρα και πιστεύω όλα θα πάνε καλά. Ωστόσο, η Νήσιρος πάντα κάθε χρόνο είχε τα ιδιαίτερα έθιμά της, τα οποία φαντάζομαι γίνανε και φέτος, αλλά με πολύ διαφορετικό τρόπο και στα σπίτια των νησιωτών, έτσι δεν είναι? Τώρα την Μεγαλοβδομάδα δεν έχουμε τα έθιμα, αρχίζουν την εβδομάδα μετά το Πάσχα. Βέβαια δεν θα γίνουν εκδηλώσεις όπως γίνονται κάθε χρόνο, ούτε θα γυρίσουν στα χωριά η Παναγία την Παρασκευή της Λαμπρής, ούτε την Τρίτη του Πάσχα θα πάμε στην Ευαγγελίστρα. Δυστυχώς δεν είναι πια το ίδιο. Δυστυχώς. Δεν θα είναι το ίδιο όπως ήταν όχι πέρυσι, πρώτα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Οι περιορισμοί ωστόσο δεν μας πτωούν και πιστεύω ότι και εσείς αναμένετε με αγωνία την έναρξη της τουριστικής σεζόν που για την Ίσυρο μπορεί να είναι πιο μικρή αλλά είναι ουσιαστική και περιμένετε και τους ξένους επισκέπτες οι οποίοι αναμένετε να ξεκινήσουν να έρχονται από τον Ιούνιο. Κοιτάξτε, εμείς ακολουθούμε τους κανόνες που απορρίζει η κυβέρνηση και κατά γράμμα. Θα ακολουθήσουμε όλες τις οδηγίες που δίνουν. Είμαστε αυτή τη στιγμή COVID free, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και εύχομαι να έρθουν επισκέπτες οι οποίοι φυσικά και αυτοί θα έχουν κάνει το τεστ ή θα έχουν κάνει το εμβόλιο. Ο στόχος μας είναι να διατηρηθούμε, να υπάρξει υγεία στο νησί, σε όλους τους κατοίκους και σε όλους όσοι έρχονται στο νησί. Εύχομαι να έρθει κόσμος, πάντα πρωταρχικό θέμα είναι η υγεία μας.